με μαλώνεις γιατί πονάω. Δώσ' μου το χέρι σου να το κρατάω. Πες πως έγινα πάλι παιδί, όπου στο τέλος με πάει η ζωή. Μια ζεστή αγκαλιά περιμένω, όλα τα κορμιά μου γυρνάμε. Όλα τα κορμιά μου γυρνάμε. Εγώ σαν πατέρας χαίρομαι, γιατί σήμερα είμαι μαζί. Πώς αισθάνεσαι για την εγγονή σου σήμερα? Πάρα από μικρή μου φαινόταν που ήταν με δραστήρια. Ναι, την αγαπάω πολύ και όλα μου τα εγγόνια. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. Νιώθω αρκετά χαρούμενη λοιπόν σήμερα που βρισκόμαστε στα Γραβενά, γιατί είναι ο τόπος μου, ο τόπος του παπά μου και είναι και η δική μου πατρίδα αυτό. Και είναι απίστευτο πόσο ο κόσμος μας αγκάλιασε. Πολλοί δεν με ξέρουν, αλλά και μόνο που γνωρίζουν ότι είμαι συντοπίτησα, ήρθαν εδώ πέρα για να υποστηρίξουν την ταινία. Και αυτό είναι πραγματικά ευλογία και ευχαριστώ πολύ. Η ταινία, όπως είπαμε, είναι εθελοντική. Όλοι δουλέψαν εθελοντικά για να βγει αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο έχει αγκαλιάσει όλη η Ελλάδα και γι' αυτό είμαι ευγνώμων. Περιμένω να δω τις αντιδράσεις του κόσμου. Δεν ξέρω ακόμα τι θα γίνει, πώς θα γίνει, πώς θα τη δεχτούν. Το όνειρό σου? Το όνειρό μου. Το όνειρό μου είναι να καταλάβουν όλοι οι φροντιστές ποια είναι η αξία τους, να πάρουν δύναμη μέσα από αυτή την ταινία. Και όσοι είναι φροντιστές να συνεχίσουν τον αγώνα τους και όσοι ήταν φροντιστές να καταλάβουν πόσο σημαντικός ήταν αυτός ο αγώνας. Θα περιμένουμε κάτι καινούργιο την επόμενη χρονιά? Από Μάιο ξεκινάμε νέα παραγωγή. Συνεχίζουμε να δίνουμε τα μηνύματα που θέλουμε, δηλαδή να δίνουμε, να εστιάζουμε στον άνθρωπο. Και η επόμενη παραγωγή θα δείξει τη ζωή που χάνουμε. Πόσο είναι σημαντικά τα μικρά δευτερόλεπτα που τα προσπερνάμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Τζορτζ. Αλτσχάιμερ, η επιδημία του 21ου αιώνα. Αυτή τη στιγμή στη χώρα μας νοσούν εγγεγραμμένοι 200.000 ασθενείς. Μαζί με τους ασθενείς αυτούς νοσούν και οι οικογένειές τους. Αν υπολογίσουμε ότι για κάθε ασθενή υπάρχει ένας ή δύο φροντιστές, καταλαβαίνουμε ότι το νούμερο είναι τεράστιο. Η ταινία που παρακολουθήσετε χρειάστηκε δύο και παραπάνω χρόνια για να γυριστεί, να προετοιμαστεί και να φτάσει στο σημείο να βγει σε αίθουσες. Δουλέψαμε 80 και παραπάνω εθελοντές, χωρίς καμία χρηματική υποστήριξη, χωρίς χρηματοδότηση. Και όπως είδατε και στο βίντεο κλιπ, συμμετείχαν αφιλοκερδώς και επώνυμοι και καταξιωμένοι ηθοποιοί, όπως είναι ο Γιάννης Ζουγανέλης, ο Γιώργος Κιμούλης, ο Κώστας Αποστολάκης, ο Γιώργος Χρανιώτης, η Τάνια Ρόγκα και ο Γιάννης Τσουρνάκης. Στο σημείο αυτό θα ήθελα ένα δυνατό χειροκρότημα για το κορίτσι σας, εδώ την Γραβενιώτισσα, τη Μαρία Ζουγανέλη, που χάρη σε αυτή είστε εσείς και εμείς εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και πολύ. Ωραία. Το ξανακάνουμε λοιπόν αυτό από την αρχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ πέρα σήμερα. Είναι για μένα μεγάλη τιμή να ξέρετε το πώς με στηρίζει. Αυτό που είπα πριν είναι ότι η ταινία δεν θα έρχονταν στα Γραβενά αν δεν υπήρχε αυτός ο λόγος. Δηλαδή να το δουν τα άτομα της οικογένειάς μου, να τα δείτε εσείς. Οπότε πριν ξεκινήσω να σας πω για την ταινία αυτή, θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που είναι αυτή τη στιγμή εδώ πέρα και με στηρίζει και θα ήθελα ένα τεράστιο χειροκρότημα για αυτή την οικογένεια. Ο λόγος που έγινε λοιπόν η ταινία είναι ο εξής. Εγώ μεγάλωσα σε οικογένεια φροντιστών περίπου 13 χρόνια και από τις δύο πλευρές, και από την πλευρά του παπά και από την πλευρά της μαμάς. Οπότε έχω ζήσει πώς είναι να είσαι φροντιστής, το έχω δει με τα ίδια με τα μάτια. Αυτοί όμως ποτέ δεν είδαν τα ίδια τους τα μάτια τι αγώνα δίνουν καθημερινά. Δεν επιβράβευσαν ποτέ τον εαυτό τους. Αντιθέτως ήταν γεμάτοι ενοχές, πολλές φορές άκουγα κλάματα μέσα από την τουαλέτα για πράγματα που δεν καταφέραν να κάνουν. Οπότε, όταν τελείωσε όλο το κομμάτι των φροντιστών, αποφάσισα το εξής. Εφόσον δεν το καταλαβαίνουν αυτοί, θα το καταλάβουν μέσα από εμάς, μέσα από την ταινία μας. Αυτή η ταινία δημιουργήθηκε για να πω στη μαμά μου και στον πατέρα μου ένα μεγάλο μπράβο, γιατί ήταν φροντιστές επάξιοι του ρόλου τους. Και στη συνέχεια, αυτή η ταινία δημιουργήθηκε για να πω ένα τεράστιο μπράβο σε όλους εσάς που έχετε υπάρξει φροντιστές. Ελπίζω να σας δώσω τα μηνύματα που θέλετε να πάρετε και θέλουμε εμείς να δώσουμε και θα σας περιμένω έξω μετά για να μου πείτε απόψεις και εντυπώσεις. Κλείνοντας, να τονίσουμε ότι όλα τα έσοδα από τις προβολές που γίνονται θα διατεθούν στην εταιρεία Αλληλεγγύη Ηρακλείου, εταιρεία Αλτσχάιμερ και υγιούς γύρευσης. Για θύμισέ μου ποιος είμαι, που πάω και στην ψυχή μου τη θλίψη φοράω. Θολές και
εικόνες και ο κόσμος γελός και αγάπη ψάχνω του καθενός. Εγώ είμαι εσύ, πρέπει να αντέχεις σαν εαυτό σου να με προσέχεις. Μου πήρε ο χρόνος στη λογική μου, είναι ο δικός μου εσύ. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στην πατριώτησά μας, την κυρία Ζωβολετοπούλου. Μια ταινία εξαιρετική, μια ταινία διδακτική, μια ταινία που ο κάθε γρεβενιώτης και ο κάθε άνθρωπος πρέπει να τη δει, να διδαχθεί, γιατί αύριο αυτά που μας δίδαξε σήμερα και μας είπε η ταινία μπορεί να είναι και στο σπίτι μας. Συγχαρητήρια και πάλι, χαιρόμαστε και αισθανόμαστε πάρα πολύ περήφανοι που είναι στην πίτσά μας αυτή που έκανε αυτή την προσπάθεια. Το μόνο που μπορώ να πω είναι μπράβο στο κορίτσι που τιμά τα κρεβενά και τον άνθρωπο. Μόλις βγήκαμε από την αίθουσα την οποία παρακολουθήσαμε την ταινία για το Αλτσάιμερ, τη συμπατριώτησά μας, της Μαρίας Βολιαντοπούλου. Μια πραγματικά, δεν μπορώ να το περιγράψω με λόγια αυτά τα συναισθήματα που έπαιρνε αυτή η ταινία. Αξίζει όλος ο κόσμος τον Κρεβενό να έρθει να τη δει. Μια ταινία γεμάτη μηνύματα, μια ταινία που έστω το ελάχιστο να μπορέσουμε να κρατήσουμε από αυτήν, θα είμαστε πάρα πολύ κερδισμένοι στη συμπεριφορά απέναντι στους γονείς μας, απέναντι στους ανθρώπους μας. Συγχαρητήρια και πάλι στην Μαρία της Βολιαντοπούλου. Να είναι καλά. Κάθε δημιουργικός άνθρωπος οφείλει και πρέπει να έχει λόγο γιατί μπορεί να συμβεί. Συγχαρητήρια στη Μαρία Βολιαντοπούλου για τη συγκίνηση που μας πρόσφερε. Ήταν πολύ καλή η δημιουργία της. Την ένιωσα πολύ γιατί υπήρξε ευχαριστή στη μαμά μου και γι' αυτό με συγκίνησε ιδιαίτερα. Μπράβο, γιατί και με συγκίνησε που είναι γραβενιώτησα. Υπέροχο έργο. Είμαι περήφανη σαν γραβενιώτησα που την παρακολούθησα. Μείνει κανείς στην ταινία φορτισμένος και περήφανος. Φορτισμένος με όλα αυτά που είδε συναισθηματικά και περήφανος για δύο λόγους, εγώ προσωπικά. Ότι η ελληνική κοινωνία μπορεί να βγάλει με τέτοια ταινία, με τόσο κουράγιο, με τέτοια δύναμη. Και σε πιο έτσι, προσωπικό επίπεδο, ότι είναι από μια κοπέλα από τον τόπο μας και πιο στενά από το δικό μου το χωριό, τον Αγιο Κοσμά. Χάρηκα με αυτή τη δύναμη και αυτό το κουράγιο που έβγαλε η ταινία. Συγχαρητήρια.